Έχει περίπου μία ώρα που έχω ξυπνήσει και τώρα ετοιμάζομαι να πάω στο αεροδρόμιο. Παρακαλώ, έφυγα έξω διότι είναι να πάμε ταξίδι, είναι να λείπουμε 3 ημέρες. Πρέπει να βγεις έξω, σε παρακαλώ. Χάτε. Όχι, κάμε την όπως την κουντούσες πριν. Χάτε. Που το πόδι τα Σε παρακαλώ, πήγαινε έξω. Χάτε κατά. Να λείψουμε 4 ημέρες. Πρέπει να πάεις έξω. Χάτε. Χάτε, να φύγουμε. Πρέπει να φύγεις. Ονόματα εξύπνης. Χάτε. Κατά. Είμαστε τώρα στο αυτοκίνητο, εδώ και Άγγελα. Πέρασαν περίπου 4 ώρες από πριν που τράβηξα και τώρα σταματήσαμε σε ένα μαχαζί και σε λίγο θα πάμε στο αεροδρόμιο. Φοβάμαι. Μετά την αποτυχία της διάσκεψης στο Grand Montana, είναι όπως είναι φυσικό και σήμερα και Sharon Sageza, the security person. On Sri Lanka, from the Sabila Charivatas, Manchester, Orlando.